Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε. Είμαι η Έφη και το Sweet Works και σήμερα θα φτιάξουμε μία τούρτα Red Velvet. Πάμε να ξεκινήσουμε. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι 2 αυγά, 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 350 γραμμάρια ζάχαρη, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, μία κουταλιά της σούπας baking powder, μία κουταλιά του γλυκού σόδα, 120 ml ηλιέλαιο, μία κουταλιά της σούπας λευκό ξύδι, 250 γραμμάρια γιαούρτι, 120 γραμμάρια βούτυρο ή βιτάμ, 20 γραμμάρια κακάο, ένα κουταλάκι του γλυκού άρωμα βανίλιας και μισό κουταλάκι του γλυκού κόκκινο χρώμα ζαχαροπλαστικής σε πάστα. Μέσα σε ένα μπολ θα κοσκινήσουμε το αλεύρι, το κακάο, το μπέικιν και τη σόδα. Θα τα ανακατέψουμε και θα τα αφήσουμε στο πλάι. Μέσα σε ένα μεγάλο μπολ θα βάλουμε τη ζάχαρη, το αλάτι, το ηλιέλαιο και το βούτυρο ή το βιτάμ, ανάλογα τι έχετε επιλέξει. Και θα χτυπήσουμε τα υλικά για 4 με 5 λεπτά, μέχρι να φουσκώσουν και να ασπρίσουν. Σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε και τα 2 αυγά και θα συνεχίσουμε το χτύπημα για άλλα 2 λεπτά. Θα σταματήσουμε το μίξερ και θα προσθέσουμε το άρωμα βανίλιας, το γιαούρτι και το ξύδι και θα χτυπήσουμε με το μίξερ για 1 λεπτό ακόμη. Θα προσθέσουμε στο μείγμα το 1 τέταρτο από το κουταλάκι του γλυκού το χρώμα ζαχαροπλαστικής σε πάστα. Θα χτυπήσουμε για λίγο και θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο 1 τέταρτο. Ώστε το παντεσπάνι μας να πάρει αυτό το υπέροχο κόκκινο χρώμα. Και ολοκληρώνοντας θα προσθέσουμε τα στερεά υλικά. Θα ξεκινήσουμε στην αρχή με 2-3 κουταλιές από το μείγμα, θα το ανακατέψουμε με έναν αυγοδάρτη, ύστερα θα βάλουμε το υπόλοιπο, θα ανακατέψουμε και στο τέλος θα χτυπήσουμε για πολύ λίγο, ούτε μισό λεπτάκι με το μίξερ, ώστε να έχουμε ένα ομοιογενές μείγμα. Θα χρειαστούμε ένα ταψί νούμερο 22. Στη βάση θα τοποθετήσουμε ένα αντικολλητικό χαρτί. Θα αλείψουμε με λίγο βούτυρο ή βιτάμ και τη βάση και τα πλαϊνά του ταψιού και θα βάλουμε μέσα το μείγμα μας. Και αφού ετοιμάσαμε το παντεσπάνι μας, θα το ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς, στις αντιστάσεις, για 40 με 45 λεπτά, ανάλογα με το φούρνο. Θα κάνουμε δοκιμή με ένα ξυλάκι να δούμε αν βγαίνει καθαρό. Αν βγαίνει καθαρό, είμαστε έτοιμοι. Αλλιώς, το αφήνουμε 5 λεπτά και ακόμη.
Πάμε να ετοιμάσουμε την κρεμούλα μας. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για την κρέμα. 80 γραμμάρια βούτυρο ή βιτάμ, 60 γραμμάρια νησεστέ, 120 γραμμάρια ζάχαρη, 750 γραμμάρια γάλα και ένα κουταλάκι του γλυκού άρωμα βανίλιας. Μέσα σε ένα δικολυτικό σκεύος θα βάλουμε το γάλα, τη ζάχαρη, το νησεστέ, το βούτυρο ή το βιτάμ και το άρωμα βανίλιας. Θα ανάψουμε την εστία σε μέτρια φωτιά και θα ανακατεύουμε μέχρι η κρέμα μας να δέσει. Η κρέμα είναι έτοιμη και θα τη μεταφέρουμε σε ένα μπολ. Θα καλύψουμε με μεμβράνη η οποία θα εφάπτεται επάνω στην κρέμα και θα την αφήσουμε μέχρι να κρυώσει πολύ καλά. Θα ετοιμάσουμε και τη σαντιγή. Θα χρειαστούμε 500 ml κρέμα γάλακτος και 2 κουταλιές της σούπας ζάχαρη άχνη. Θα χτυπήσουμε το μείγμα με το μίξερ μέχρι να έχουμε μια σφιχτή σαντιγή. Και αφού χτυπήσαμε και τη σαντιγή, θα ενώσουμε τη μισή από αυτή με την κρέμα που έχουμε ετοιμάσει και έχει κρυώσει. Την υπόλοιπη θα τη βάλουμε σε μία σακούλα ζαχαροπλαστικής και με αυτή θα γαρνίρουμε την τούρτα μας. Η κρέμα έχει κρυώσει, θα αφαιρέσουμε τη μεμβράνη και θα προσθέσουμε μέσα σε αυτήν τη μισή σαντιγή που έχουμε ετοιμάσει. Θα χτυπήσουμε για λίγο με το μίξερ να ενωθούν οι δύο κρέμες και η κρέμα για τη γέμιση είναι έτοιμη. Και αφού ετοιμάσαμε και τις κρέμες μας και είμαστε έτοιμοι, έχουμε κόψει το παντεσπάνι, έχουμε αφαιρέσει την πάνω πλευρά ώστε να έχουμε το κόκκινο μέρος του παντεσπανιού, γιατί όταν ψήνεται το παντεσπάνι σκουραίνει η επιφάνεια γύρω-γύρω. Αφαιρέσαμε λοιπόν γύρω-γύρω μία λεπτή στρώση και το επάνω κομμάτι, το οποίο θα το τρίψουμε και θα κάνουμε τη διακόσμησή μας. Το παντεσπάνι αυτό δεν χρειάζεται σιρόπιασμα γιατί είναι από μόνο του αρκετά ζουμερό. Τοποθετούμε την πρώτη φέτα επάνω σε ένα δίσκο. Θα βάλουμε ένα τσέρκι για να μας βοηθήσει να στήσουμε την τούρτα μας και να την παγώσουμε. Θα βάλουμε τη μισή ποσότητα της κρέμας που έχουμε ετοιμάσει και θα ισιώσουμε την επιφάνεια. Προσεκτικά θα μεταφέρουμε και τη δεύτερη φέτα παντεσπάνι και θα την τοποθετήσουμε επάνω στην κρέμα. Θα καλύψουμε με την κρέμα που μας έχει περισσέψει και αφού ισιώσουμε την επιφάνεια θα βάλουμε την τούρτα στο ψυγείο για τουλάχιστον 3 ώρες. Η τούρτα έχει παγώσει και θα την ξεφορμάρουμε για να τη στολίσουμε. Βάζουμε τη σαντιγή που μας έχει περισσέψει σε ένα κορνέ ζαχαροπλαστικής και με τη βοήθειά του και μία σπάτουλα θα καλύψουμε την τούρτα γύρω-γύρω και επάνω. Μπορούμε να κολλήσουμε τα ψίχουλα από το παντεσπάνι γύρω-γύρω στη τούρτα και επάνω στο κέντρο. Θα φτιάξουμε και λίγες ροζέτες με τη σαντιγή. Και η τούρτα μας είναι έτοιμη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο.
Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να περνάτε υπέροχα.